Καλημέρα, καλημέρα. Σήμερα περπατάω στη γειτονιά μου και μαθαίνουμε λεξιλόγιο στα ελληνικά. Πάμε για ένα immersive video. Πάμε μία βόλτα στη γειτονιά μου να δούμε τι υπάρχει. Μένω σε μία ήσυχη γειτονιά. Στη γειτονιά μου υπάρχουν πολυκατοικίες με διαμερίσματα, υπάρχουν πολλά αυτοκίνητα αλλά και αρκετά δέντρα. Λίγα μέτρα πιο πάνω είναι ο κεντρικός δρόμος όπου υπάρχουν πολλά μαγαζιά και φασαρία. Αυτός είναι ένας φούρνος και δίπλα υπάρχει ένα σούπερ μάρκετ. Υπάρχουν πολλά σούπερ μάρκετς εδώ. Να κι άλλο ένα. Στον κεντρικό δρόμο έχει πολλή φασαρία γιατί περνάνε πολλά αυτοκίνητα. Το φανάρι είναι πράσινο. Περνάμε τη διάβαση και βλέπουμε έναν φούρνο. Περνάμε πάλι τη διάβαση και απέναντι υπάρχει ένα σούπερ μάρκετ. Ούψ, τι κάνουν εδώ? Κόβουν τα δέντρα? Δίπλα στο σούπερ μάρκετ υπάρχει μία τράπεζα. Υπάρχουν πολλές τράπεζες εδώ. Περπατάω στον δρόμο. Περπατάω στη γειτονιά. Μπροστά από το σούπερ μάρκετ υπάρχει μία στάση. Είναι μία στάση λεωφορείου. Και λίγο πιο πάνω υπάρχει ένα περίπτερο. Πίσω από το περίπτερο βλέπεις ένα άλλο σούπερ μάρκετ. Να και το λεωφορείο, περνάει από εδώ. Εδώ υπάρχει ένα μαγαζί με καλλυντικά και δίπλα είναι μία κλινική. Κοντά στην κλινική υπάρχει ένα μαγαζί για τα κατοικίδια. Στη γειτονιά μου υπάρχουν πολλά φαρμακεία. Να ένα, να κι άλλο ένα. Και εδώ υπάρχει άλλη μία τράπεζα. Δίπλα στην τράπεζα ένα ανθοπολείο και απέναντι υπάρχει ένα μανάβικο. Αυτό είναι ένα μαγαζί με χριστουγεννιάτικα στολίδια και δίπλα υπάρχει ένα ζαχαροπλαστείο. Στον κεντρικό δρόμο περνάνε πολλά αυτοκίνητα και πίσω είναι οι πολυκατοικίες. Στη γειτονιά μου έχει πολλά καφέ και είναι το ένα δίπλα στο άλλο. Περπατάω λίγο πιο πάνω από το σούπερ μάρκετ γιατί θέλω να πάρω καφέ από το αγαπημένο μου μαγαζί. Αυτό είναι. Περιμένω το καφεδάκι μου και είμαι έτοιμη να καθίσω να το πιω με την ησυχία μου. Λοιπόν, είμαστε στη Θεσσαλονίκη. Δεν μπορεί να μην υπάρχει ένα μαγαζί που να πουλάει μπουγάτσα. Να το. Εδώ υπάρχει ένα μαγαζί με μπουγάτσες. Τι υπάρχει στη γειτονιά σου? Γράψε μου στα σχόλια. Αν σου άρεσε το βίντεο, κάνε like, εγγραφή στο κανάλι μου και εμείς τα λέμε στο επόμενο. Γεια!